Καλησπέρα σας. Όπως τα βλέπετε και εσείς, παίζω λίγο Assassin's Creed. Θέλω να αρχίσω μια σειρά Let's Play Assassin's Creed. Αν και τώρα παίζει ένα τυχαίο κομμάτι, θα αρχίσω από την αρχή. Και επίσης, αν θέλετε, θα σας δείξω πώς να το κατεβάσετε. Υπερβολικά πολύ ωραίο παιχνίδι. Το Revelations είναι έτσι, για περίπτωση που το έχετε καταλάβει. Στα Λινούπολη. Και άιντε πάμε στη mission τώρα. Όπου είναι και μακριά. Έχω ένα μικρό lag όπως βλέπετε, γιατί δεν έχω και τον καλύτερο υπολογιστή. Αλλά τι να κάνω, τουλάχιστον πάλι καλά που παίζει. Όπως βλέπετε έχω βγάλει το Hook Blade, έχω βγάλει μια βόμβα μόνο μπορεί να έχω. Αυτές εδώ πέρα που κάνουν καπνό και τέτοια για να το κάνουν τους άλλους. Και ξεκινάμε. Όπα, όχι. Ακούτε τα ελληνικά? Μιλάνε ελληνικά. Άρα, Κωνσταντινούπολη, την εποχή μιλούσανε. Υλικά για τις βόμβες του Hook Blade. Να δοκιμάσω άλλη μία φορά αυτό το κλιπ που δεν μπορώ να το κάνω. Πολύ ωραίο, πολύ μ' αρέσει αυτό. Ouch. Μακριά είναι. Τι έχει εδώ κάτω? What on earth is he doing? Βλέπετε σκαρφαλώνω αρκετά γρήγορα. Ναι, αποστολή. Τη βρήκα. Ωραία να σκοτώνεις άκυρους ανθρώπους. Και δεν είναι το καλύτερο, γιατί μπορεί να χάσεις ολόκληρο το παιχνίδι. Εντάξει, τέλος πάντων. Τα υλικά πρώτα, τα υλικά. Είμαι και λίγο άρρωστος. Μπλα. Είμαι καλός. Στυλάκι, είμαι μοντέλος όπως βλέπετε. Mentor, we have a problem.
A great many assassins have disappeared in recent months, and I believe I know why. Disappeared? Do you mean they have been... Τέλος πάντων, αυτά από μένα. I Τα λέμε όταν άμα φτιάξω αυτή τη σειρά που έλεγα, δεν είμαι 100% σίγουρος. Πείτε μου και στα κόμιξ. Αντί.